Από την πρώτη στιγμή λήφθηκε σοβαρά υπόψη η αισθητική του πελάτη και το ύφος που επιθυμούσε να δοθεί στο χώρο. Στόχος η δημιουργία ενός περιβάλλοντος φιλικού, ζεστού και ανθρώπινου. Κρατήθηκαν απλές minimal γραμμές με ζεστούς χρωματισμούς σε αρμονία με την ταυτότητα της εταιρείας. Επιλέχθηκαν υλικά ανθεκτικά στο χρόνο και φιλικά προς το περιβάλλον. Τα περισσότερα έπιπλα, όπως το κεντρικό γραφείο στο main room, κατασκευάστηκαν ειδικά για το χώρο, ώστε να καλύπτουν πλήρως τις λειτουργικές του ανάγκες. Ο φωτισμός χρησιμοποιήθηκε ως κυρίαρχο στοιχείο, προσδίδοντας ηρεμία και ισορροπία στην ατμόσφαιρα, ενώ παράλληλα αναδείχθηκε η αρχιτεκτονική του χώρου. Στο κομμάτι της κατασκευής, όλες τις μηχανολογικές εγκαταστάσεις αντικαταστάθηκαν εξ ολοκλήρου με συστήματα τελευταίας τεχνολογίας, σχεδιασμένα να ανταποκρίνονται και στις μελλοντικές ανάγκες της αναπτυσσόμενης εταιρείας. Εγκαταστάθηκαν νέα καλωδίωση, ηλεκτρολογικοί πίνακες, σύστημα συναγερμού, κάμερες ασφαλείας με δυνατότητα ελέγχου εξ αποστάσεως, προσφέροντας μέγιστη ασφάλεια, ευκολία και λειτουργικότητα. Λόγω έντονων προβλημάτων υγρασίας στον εσωτερικό χώρο, εφαρμόστηκε εξειδικευμένη υγρομόνωση με υλικά της εταιρείας Penetron, εξασφαλίζοντας μόνιμη και αποτελεσματική προστασία. Το έργο ολοκληρώθηκε εντός του συμφωνημένου χρονοδιαγράμματος και προϋπολογισμού, δημιουργώντας έναν χώρο που συνδυάζει επαγγελματισμό, ζεστασιά και λειτουργικότητα.